Η τεχνητή νοημοσύνη έχει μπει πλέον για τα καλά στη ζωή μας και όλοι μας έχουμε ένα λογαριασμό στο ChatGPT. Προσωπικά χρησιμοποιώ τις υπηρεσίες αυτές για να κερδίζω χρήματα. Σε αυτό το βίντεο λοιπόν θα σου πω πώς μπορώ και κερδίζω χρήματα με τη βοήθεια της τεχνητής νοημοσύνης και επίσης θα σου πω πώς μπορείς να αποκτήσεις λογαριασμό στο ChatGPT με μια πολύ δυνατή έκπτωση. Με λίγα λόγια, αν πατήσεις εδώ αναβάθμιση θα δεις ότι θα πρέπει να πληρώσεις για business λογαριασμό στο ChatGPT 29 ευρώ το μήνα και αν πας εδώ στο personal θα δεις ότι το ελάχιστο που μπορείς να πληρώσεις είναι 23 ευρώ και εγώ θα σου πω τον τρόπο να αποκτήσεις λογαριασμό με 5 και 62 το μήνα. Πριν όμως συνεχίσουμε θέλω να σου πω για τις δυνατότητες που έχεις σε αυτό το βίντεο και κάτω θα βρεις την επιλογή να γράψεις ένα σχόλιο, γράψεις τις ερωτήσεις σου, πες μας τη γνώμη σου για το περιεχόμενο και επίσης μπορείς πιο πάνω να μας δώσεις ένα feedback, έτσι θα καταλάβω ότι σε ενδιαφέρει το περιεχόμενο για να συνεχίσουμε τη δουλειά μας. Νέο κανάλι είμαστε, ακολούθησέ μας για να ενημερώνεσαι αυτόματα κάθε φορά όταν θα βγάζουμε νέες πληροφορίες για το affiliate marketing και τους τρόπους να κερδίζεις χρήματα από το ίντερνετ. Πώς χρησιμοποιώ λοιπόν το ChatGPT για να βγάλω χρήματα κάθε μήνα? Πρώτον, χωρίς τα social media δεν γίνεται τίποτα. Μπορεί να έχεις ένα λογαριασμό στο TikTok, στο Instagram, καλή ώρα και στο YouTube όπως κάνουμε τώρα το βίντεο. Θα πρέπει να δημιουργείς τακτικά περιεχόμενο και εδώ μπορεί να σε βοηθήσει η τεχνητή νοημοσύνη. Κάνε απλά μια ερώτηση, ζήτα ιδέες, κάνε τη συνομιλία σου με το ChatGPT και θα δεις ότι θα σου δώσει χρήσιμες ιδέες, έμπνευση και περιεχόμενο. Το μόνο που έχεις εσύ να κάνεις είναι να μετατρέψεις το περιεχόμενο σε βίντεο για να το απολαύσει το κοινό σου. Σε αυτό θα σε βοηθήσουν φυσικά και διάφορες εντολές, όπως έχω για τα μέλη της κοινότητας, εντολές για να δημιουργήσεις περιεχόμενο, εντολές για να χρησιμοποιήσεις σωστά το ChatGPT, να δημιουργήσεις βίντεο, emails, ό,τι μπορείς να φανταστείς μπορεί να σε βοηθήσει η τεχνητή νοημοσύνη. Μπορείς να αποθηκεύσεις μια εντολή και να τη χρησιμοποιείς ξανά και ξανά, αλλάζοντας κάποια σημεία για να παίρνεις διαφορετικό περιεχόμενο κάθε φορά φυσικά. Το ChatGPT μπορείς να το εκπαιδεύεις για να σου δίνει όλο και καλύτερο περιεχόμενο. Μία από τις πηγές εισοδήματος μου είναι να δημιουργώ digital προϊόντα, δηλαδή e-books, courses και αυτά να τα προωθώ μέσω των social media. Με τη βοήθεια της τεχνητής νοημοσύνης μπορείς να δημιουργήσεις ένα ολόκληρο online course, το περιεχόμενο και τις ιδέες μπορεί να σου τα δώσει η τεχνητή νοημοσύνη και εσύ απλά να μιλάς στο μικρόφωνο και με ένα δωρεάν πρόγραμμα να δημιουργείς τα δικά σου βίντεο και όλα αυτά μαζί να τα ενώσεις σε ένα online course και με αυτό να κερδίζεις χρήματα. Έχω δημιουργήσει πάρα πολλά e-book και όλα αυτά με τη βοήθεια του ChatGPT. Φυσικά και έπρεπε να βάλω εγώ στο τέλος το δικό μου χέρι, όμως το περιεχόμενο, τη δομή, την έμπνευση, τις ιδέες, το research, την αναζήτηση στο διαδίκτυο, όλα αυτά τα έκανε η τεχνητή νοημοσύνη για μένα. Εγώ κερδίζω χρήματα με αυτά τα digital προϊόντα. Με δύο τρόπους λοιπόν το ChatGPT είναι χρήσιμο για μένα. Πρώτον, στη δημιουργία περιεχομένου για να γράφω τα email μου, για να δημιουργώ βίντεο, περιεχόμενο στα social media, κατάλληλα για marketing. Χρησιμοποιώ το ChatGPT επίσης και για το δικό μου email marketing και εδώ χτίζω κοινότητα. Και με τα email μου φτάνουμε ακόμα και το 48% open rate. Δεν είναι λίγο. Όμως και για την δημιουργία των digital προϊόντων και εδώ χρησιμοποιώ το ChatGPT, άρα είναι ένα εργαλείο χρήσιμο για μένα. Σε ό,τι αφορά την κοινότητά μας, έχω εδώ αρχείο με πάρα πολλές εντολές τις οποίες μπορείς να χρησιμοποιήσεις, ειδικά για τη δημιουργία παθητικού εισοδήματος, επίσης για το design. Αυτές τις λίστες θα τις βρεις στην κοινότητά μας. Μπορεί να μην το γνωρίζεις, αλλά έχουμε μια κοινότητα όπου εδώ μπορείς να μάθεις να χτίζεις δικές σου πηγές εισοδήματος με digital προϊόντα και το affiliate marketing. Δεν τα μαθαίνεις όλα αυτά με ένα βίντεο, χρειάζεσαι πολύ περισσότερη πληροφορία και όλα αυτά θα τα βρεις στη δικιά μας κοινότητα. Για κάθε θεματολογία θα βρεις εδώ συνδέσμους, social media, εντολές στη τεχνητή νοημοσύνη, προγράμματα, digital προϊόντα, ακόμα και workshops, e-books, έτοιμα courses, όλα αυτά θα τα βρεις στη δικιά μας την κοινότητα και τακτικά κάνουμε εδώ αναρτήσεις με χρήσιμες πληροφορίες και εσύ μπορείς να θέτεις τις ερωτήσεις σου για να κάνουμε κουβέντα, κάνουμε και κάποια live όπου μπορείς να παρευρίσκεσαι και εσύ και αν σε ενδιαφέρει να γίνεις μέλος σε αυτή την κοινότητα, τότε πάντα το σύνδεσμο στην περιγραφή από αυτό το βίντεο για να μάθεις περισσότερα. Τώρα, όλα ωραία και καλά, όμως για να χρησιμοποιήσεις το ChatGPT 5, ειδικά όταν χρειάζεσαι πολλές πληροφορίες, αν το χρησιμοποιείς πάρα πολύ, θα δεις ότι υπάρχει ένας περιορισμός. Αν κάνεις μία ερώτηση την ημέρα δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Αν όμως θέλεις περισσότερες πληροφορίες και πολλές φορές
το περιεχόμενο που παίρνεις δεν είναι το ιδανικό στην αρχή. Θα πρέπει να ρωτάς και να ξαναρωτάς και να ξαναρωτάς ώσπου να πάρεις το τελικό αποτέλεσμα που χρειάζεσαι. Θα δεις ότι πρέπει να κάνεις μια αναβάθμιση και η αναβάθμιση, το βλέπεις εδώ, κοστίζει πόσο? 29 ευρώ το μήνα, personal 23 ευρώ το ελάχιστο το μήνα. Αξίζει λοιπόν να δώσεις αυτά τα χρήματα, φυσικά και αξίζει αν βγάζεις περισσότερα. Υπάρχει όμως και ένας πιο απλός τρόπος. Στην περιγραφή από αυτό το βίντεο θα βρεις έναν σύνδεσμο με τον οποίο μπορείς να κάνεις λογαριασμό σε συγκεκριμένη πλατφόρμα που χρησιμοποιώ και εγώ και μπορείς να αποκτήσεις το ChatGPT με 5,62 το μήνα. Η τιμή μπορεί να έχει αλλάξει τη στιγμή που βλέπεις το βίντεο, μπορεί να έχει γίνει λίγο πιο φθηνή ή να είναι λίγο αυξημένη. Πάντως, περίπου σε αυτό το ποσό μπορείς να κλείσεις το deal με την πλατφόρμα αυτή και να κάνεις λογαριασμό στο ChatGPT. Πώς λειτουργεί λοιπόν όλο αυτό? Κάνεις ένα κλικ στην επιλογή ChatGPT Plus, έρχεσαι σε αυτήν εδώ την επιφάνεια, επιλέγεις το διάστημα το οποίο θέλεις να κάνεις λογαριασμό. Για την αρχή θα σου πρότεινα να χρησιμοποιήσεις τους 3 μήνες. Εδώ κάτω υπάρχει και επιλογή να κάνεις την ανανέωση αυτόματα όταν θα τελειώσουν αυτοί οι 3 μήνες για να μην χάσεις το λογαριασμό σου. Εδώ στα subscription μετά θα πας και θα δεις τις παραγγελίες σου. Εδώ θα λέει ChatGPT, θα υπάρχει ένα email και ένα password το οποίο θα πρέπει να χρησιμοποιήσεις. Θα κάνεις ένα login και θα χρησιμοποιείς απεριόριστα το ChatGPT. Πήγαινε μετά στις ρυθμίσεις, άλλαξε τη γλώσσα. Μπορείς να διαχειριστείς το λογαριασμό σου έτσι όπως σε βολεύει και απλά να ξέρεις πως στην κατηγορία εδώ AI θα βρεις και άλλα προγράμματα τεχνητής νοημοσύνης που μπορούν να σε βοηθήσουν σε αυτό το εγχείρημα. Με κάποια κάνεις πολύ ωραία γραφικά, με κάποια άλλα μπορείς να δημιουργήσεις βίντεο. Από τα πιο γνωστά, όπως βλέπεις εδώ, Midjourney, λίγο πιο κάτω το Grok, ίσως θα τα γνωρίζεις. Και πέρα από τα AI θα βρεις και άλλα δημοφιλή προγράμματα τα οποία μπορείς να πάρεις με χαμηλή συνδρομή κάθε μήνα. Κάτι ακόμα, πριν πας να κάνεις την παραγγελία σου, μπορείς να πας εδώ στο promo code, να πατήσεις τη λέξη τίμης και αν πατήσεις εδώ το apply, θα δεις ότι θα έχεις και ένα 5% discount στην αρχική σου τιμή. Αυτό μπορείς να το κάνεις μόνο με τον δικό μας σύνδεσμο στην περιγραφή. Θα τον βρεις και το promo code και το σύνδεσμο για να κάνεις εδώ λογαριασμό. Πολύ καλό λοιπόν το ChatGPT, το χρησιμοποιώ για να κερδίζω τα χρήματά μου, αλλά και για την προσωπική μου ζωή. Χρειάζομαι εδώ αρκετές πληροφορίες. Πρέπει να πάρω την πληρωμένη έκδοση και με αυτόν τον τρόπο μπόρεσα να εξοικονομήσω αρκετά χρήματα κάθε μήνα και αν είναι κάτι για σένα μπορείς να το κάνεις και εσύ άμεσα. Γράψε μας λοιπόν στα σχόλια αν σου άρεσε το βίντεο, αν είναι μια επιλογή για σένα, αν είναι κάτι το οποίο θα σου λύσει τα χέρια. Γράψε μας το feedback στα σχόλια και επίσης δώσ' μας ένα like και ακολούθησε το κανάλι μας για να ενημερώνεις αυτόματα κάθε φορά όταν βγάζουμε νέο περιεχόμενο. Και εγώ θα πω σε αυτό το σημείο σε ευχαριστώ που παρακολούθησες αυτό το βίντεο και θα τα πούμε στο επόμενο. Γεια σου.